Σε αυτό το κανάλι ερευνούμε ιστορίες που συνήθως περνούν απαρατήρητες. Παίρνουμε θέματα πολύπλοκα, σκοτεινά ή αμφιλεγόμενα και βουτάμε βαθιά στην έρευνα, σε έγγραφα, μαρτυρίες και δεδομένα. Στόχος μας δεν είναι η υπερβολή, είναι η κατανόηση. Στην καρδιά του Μανχάταν, στη διεύθυνση 33 Thomas Street, υψώνεται ένα κτίριο διαφορετικό από όλα τα άλλα. Ένας ουρανοξύστης, χωρίς παράθυρο, χωρίς εμφανή σημάδια ζωής. Κι όμως, ποτέ δεν κοιμάται. Μοιάζει με φρουρείο του 20ου αιώνα, ένα κτίσμα που εδώ και δεκαετίες γεννά φήμες. Για χρόνια, ο πύργος παρέμενε στη σκιά. Ένας σιωπηλός κόμβος, όπου τεράστιοι όγκοι δεδομένων περνούσαν απαρατήρητοι. Η πραγματική του λειτουργία καλυπτόταν από αδιαφάνεια και σιωπή, μέχρι που οι πρώτες αποκαλύψεις άρχισαν να ραγίζουν το περίβλημα. Έφεραν στο φως την ύπαρξη ενός συστήματος ικανού να παρακολουθεί τα πάντα, όχι με έκρηξεις, αλλά με έγγραφα, με μαρτυρίες, με διαρροές. Και τότε εμφανίζεται ένα όνομα που μέχρι εκείνη τη στιγμή ακουγόταν μόνο σε ψιθύρους. Η Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας των Ηνωμένων Πολιτειών ή αλλιώς NSA, χωρίς να φαίνεται, χωρίς να αναλαμβάνει δημόσια ρόλο, αλλά με παρουσία βαθιά ενσωματωμένη στην υποδομή. Ήταν ένα σημείο όπου δεδομένα αντιγράφονταν πριν συνεχίσουν το ταξίδι τους. Ένα μέρος όπου η πληροφορία δεν σταματούσε, αλλά κρατούσε αντίγραφο, και το ερώτημα άρχισε να γίνεται επικίνδυνα σαφές. Ήταν αυτό ένα κτίριο επικοινωνίας? Ο Edward Snowden δεν ήταν ακτιβιστής, δεν ήταν δημοσιογράφος, ήταν μέσα στο σύστημα. Εργαζόταν ως τεχνικός αναλυτής για τη National Security Agency και συνεργαζόταν με ιδιωτικούς εργολάβους που διαχειρίζονταν απόρριτα δίκτυα πληροφοριών. Η δουλειά του έδινε πρόσβαση σε κάτι που ελάχιστοι άνθρωποι στον κόσμο έβλεπαν, και αυτό που είδε τον έκανε να μιλήσει. When you're in positions of privileged access, like a systems administrator for these sort of intelligence community agencies, you're exposed to a lot more information on a broader scale than the average employee. And because of that, you see things that may be disturbing, but over the course of a normal person's career, you'd only see one or two of these instances. When you see everything, you see them on a more frequent basis. And you recognize that some of these things are actually abuses. And when you talk to people about them, in a place like this, where this is the normal state of business, people tend not to take them very seriously and, move on from them. But over time, that awareness of wrongdoing sort of builds up, and you feel compelled to talk about it. And the more you talk about it, the more you're ignored, the more you're told it's not a problem. Until eventually you realize that these things need to be determined by the public, not by somebody who was simply hired by the government. Το 2013, ο Snowden αποκάλυψε χιλιάδες απόρριτα έγγραφα που αποδείκνυαν ότι η NSA δεν παρακολουθούσε μόνο ύποπτους στόχους. Παρακολουθούσε ολόκληρους πληθυσμούς, τηλεφωνικές κλήσεις, emails, δεδομένα διαδικτύου, μεταδεδομένα εκατομμυρίων πολιτών, συλλεγμένα μαζικά και συχνά χωρίς ένταλμα. Ο Snowden δεν πούλησε τα έγγραφα, δεν τα χρησιμοποίησε για προσωπικό όφελος. Το παρέδωσε σε δημοσιογράφους, ώστε η αλήθεια να δημοσιευθεί με έλεγχο και τεκμηρίωση. Οι αποκαλύψεις του οδήγησαν σε δημόσιες συζητήσεις για την ιδιωτικότητα, νομικές μεταρρυθμίσεις σε προγράμματα μαζικής επιτήρησης και μια παγκόσμια συνειδητοποίηση του κόστους της ασφαλείας. Ο ίδιος πλήρωσε το τίμημα, κατηγορήθηκε για κατασκοπία, έχασε τη χώρα του και ζει μέχρι και σήμερα στην εξορία. Ο Snowden μίλησε για το σύστημα από την κορυφή, για την πολιτική, την εξουσία, την κλίμακα, αλλά κάποιος άλλος το είχε δει από χαμηλότερα. Ο Mark Klein δεν εργαζόταν για τις μυστικές υπηρεσίες. Ήταν τεχνικός της AT&T. Η δουλειά του ήταν απλή, να εγκαθιστά και να συντηρεί τηλεπικοινωνιακό εξοπλισμό. Αλλά αυτό που είδε το 2003 δεν ήταν απλό. Σε έναν ασφαλισμένο χώρο, ένα δωμάτιο στο οποίο δεν έπρεπε να βρίσκεται, ο Klein παρατήρησε κάτι ασυνήθιστο. Οπτικές σύνες που διαχωρίζονταν, σήματα που αντιγράφονταν σε πραγματικό χρόνο και ένας εξοπλισμός που δεν άνακε στην AT&T. Το λεγόμενο Room 641A. Ο Klein κατάλαβε ότι τα δεδομένα δεν μεταφέρονταν, καταγράφονταν. Χρόνια αργότερα αποφάσισε να μιλήσει.
Well, of course, I feel very vindicated. And the documents reveal what I was saying back in 2003. Well, actually, I came forward in 2006. But what I discovered in 2003 was that they were tying into the main internet data stream. So these documents confirm that. There's actually a paragraph in there that talks about in September 2003, the NSA went live on the internet because of the installations at AT&T. And so I was right about that. They tried to dismiss me back then because I didn't work for the NSA. Παρέδωσε τεχνικά έγγραφα και διαγράμματα που έδειχναν πως η AT&T έπρεπε να επιτρέψει την πρόσβαση στην NSA. Δεν μίλησε με υποθέσεις, μίλησε με αποδείξεις. Έδειξαν ότι η μαζική επιτήρηση δεν ήταν θεωρία, ήταν εγκατεστημένη, καλωδιωμένη και ενεργή. Το Room 641A δεν ήταν απλώς ένα ακόμη τεχνικός χώρος μέσα σε εγκαταστάσεις της AT&T. Ήταν ένα δωμάτιο που δεν έπρεπε να υπάρχει, τουλάχιστον όχι επίσημο. Ο εξοπλισμός που λειτουργούσε μέσα στο δωμάτιο δεν προοριζόταν για απλή δρομολόγηση ή τεχνικό έλεγχο, αλλά για ανάλυση μεγάλης κλίμακας και σύμφωνα με τις αποκαλύψεις συνδεόταν άμεσα με την NSA. Το δωμάτιο 641A δεν θα μπορούσε να υπάρξει χωρίς θεσμική κάλυψη, γιατί τέτοια συστήματα δεν λειτουργούν από μόνα, λειτουργούν με έγκριση. Μετά τις αποκαλύψεις, ένα ερώτημα έμεινε ανοιχτό. Πώς ήταν δυνατόν να λειτουργούν τέτοια συστήματα χωρίς να θεωρούνται παράνομα? Η απάντηση δεν βρίσκεται στα καλώδια, βρίσκεται στον νόμο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, η επιτήρηση βασίζεται σε ένα ειδικό νομικό πλαίσιο, με μυστικά δικαστήρια και αποφάσεις που λαμβάνονται μακριά από το κοινό. Ο νόμος έδωσε την κάλυψη, η τεχνολογία έκανε τη δουλειά, αλλά τίποτα από αυτά δεν θα μπορούσε να υπάρξει χωρίς ένα φυσικό χώρο, σχεδιασμένο για να αντέχει, να κρύβει και να λειτουργεί χωρίς ερωτήσεις. It's a good partnership, the Bell system. Yep, we're a monopoly for sure, but we're a regulated monopoly, which means that the government grants us permission to be a monopoly. Αν αυτό το περιεχόμενο σου φαίνεται ενδιαφέρον, η στήριξή σου κάνει πραγματικά τη διαφορά. Ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι βοηθούν ώστε τέτοιες έρευνες να συνεχίσουν να γίνονται.